Αρχίζει σήμερα η διαδικασία υποβολής αιτήσεων για τις παγκύπριες εξετάσεις. Για πρώτη φορά η διαδικασία θα γίνει ηλεκτρονικά. Θα δούμε βήμα-βήμα με την βοήθεια του κύριου Δημήτρη Χανδριώτη, προϊστάμενου υπηρεσίας εξετάσεων, όλα όσα αφορούν την διαδικασία. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα. Καλώς ήρθατε εδώ κοντά μας στην Offsite. Για πρώτη φορά γίνεται αυτή η διαδικασία. Τι πρέπει να γνωρίζουν οι υποψήφοι και οι γονείς? Κοιτάξτε, βασικά είναι η ηλεκτρονική πλατφόρμα. Θα βρίσκεται στον επίσημο ιστότοπο της υπηρεσίας εξετάσεων και η είσοδος σε αυτή θα μπορεί να γίνεται από οποιονδήποτε ηλεκτρονικό υπολογιστή, δεδομένου φυσικά ότι υπάρχει πρόσβαση στο διαδίκτυο και απόγευμα σε οποιαδήποτε χρονική στιγμή. Είναι κάτι που συμβαίνει, όπως πολύ σωστά είπατε, πρώτη φορά και θεωρούμε ότι είναι ένα βήμα μπροστά. Τώρα, βασικά ξεκινούμε από το σήμερα 29 του Μάρτη μέχρι 2 του Απρίλη. Τι πρέπει να κάνουν οι υποψήφοι σε αυτό το χρονικό περιθώριο, τι πρέπει να γίνει? Βήμα-βήμα όλη την διαδικασία, να πούμε, κύριε Χανδριώτη. Βεβαίως, βεβαίως. Επειδή η συντριπτική πλειοψηφία των υποψηφίων, μιλάμε για τελειόφοιτους. Οι τελειόφοιτοι θα πρέπει σε αυτό το χρονικό διάστημα που είπαμε από τις 29 του Μάρτη μέχρι τις 2 του Απρίλη να προχωρήσουν σε ταυτοποίηση αρχικά και παράλληλα εγγραφή τους στο σύστημα. Η ταυτοποίησή τους θα γίνεται με τον αριθμό της ταυτότητας τους, με την ημερομηνία γέννησης και με τον αριθμό κινητού τηλεφώνου. Αμέσως θα γίνεται με αυτόν τον τρόπο η ταυτοποίηση, θα τους ζητά το σύστημα να εγγραφούν και στη συνέχεια, σε αυτό το χρονικό διάστημα που είπαμε μέχρι τις 2 του Απρίλη, θα υπάρχει μια εξοικείωση των υποψηφίων, των τελειοφύτων μας με το σύστημα, με τα πλαίσια που θέλουν να δηλώσουν, και να προχωρήσουν, ούτως ώστε να μπορέσουν στη συνέχεια, αφού κατασταλάξουν στις επιλογές τους και να εξοικειωθούν με το σύστημα, από τις 2 του Απρίλη μέχρι τις 7 του Απρίλη θα πρέπει να προχωρήσουν την οριστική υποβολή της αίτησης τους, η οποία εννοείται δεν είναι ανάγκη, δεν είναι υποχρεωτικό να γίνει σε λίγα λεπτά. Πάλι δηλαδή μπορεί κάποιος να το ξανασκεφτεί και στις 2 και στις 3 και στις 4 να παίξει, να επεξεργαστεί λίγο με την αίτησή του, αλλά από τη στιγμή που θα αποφασίσει ότι αυτό είναι και προχωρήσει στην οριστική υποβολή στο χρονικό διάστημα που είπαμε από 2 έως 7 του Απρίλη, τότε δεν υπάρχει επιστροφή. Δηλαδή δεν δικαιούται οποιοδήποτε να πει έκανα λάθος και θέλω να κάνω την τάδη διόρθωση κλπ. Α, επομένως δεν επιτρέπονται τα λάθη. Με το που γίνει η υποβολή της οριστικής υποβολής, δεν επιστρέφουμε πίσω και δεν αλλάζει το παραμικρό. Ακριβέστατα. Και τώρα να μιλήσουμε και λίγο για τους κατηγορία. Αυτή είναι η κατηγορία η Α που είπαμε είναι η συντριπτική κατηγορία που είναι υποψήφοι ή τελειόφοιτοι. Η κατηγορία Β, που είναι οι απόφοιτοι, οι άλλοι που ενδιαφέρονται μόνο για πρόσβαση. Αυτοί οι υποψήφοι δεν τους γνωρίζουμε ούτως ώστε να γίνει ταυτοποίησή τους. Άρα δεν χρειάζεται ταυτοποίηση, αλλά άμεσα εγγραφή τους στο σύστημα και στη συνέχεια όλα τα άλλα που είπαμε για την άλλη κατηγορία ισχύουν και για αυτούς. Δηλαδή η διαφορά είναι ότι δεν υπάρχει η ταυτοποίηση. Θα υπάρχει πάλι το 29 Μαρτίου μέχρι το χρονικό διάστημα μέχρι 2 του Απρίλη για να προχωρήσουν στην εξοικείωση αφού εγγραφούν στο σύστημα και στη συνέχεια από τις 2 του Απρίλη μέχρι τις 7 του Απρίλη θα προχωρήσουν στην οριστική υποβολή της αίτησής τους. Υπάρχουν και κάποια τηλέφωνα, κύριε Χανδριώτη, που μπορούμε να δώσουμε, ούτως ώστε αν θέλει κάποιος μαθητής, υποψήφιος, κάποιος γονιός να καλέσει, ούτως ώστε να λειτουργηθούν και άλλες απορίες. Βεβαιότατα. Κατά την ώρα που κάνει όλη τη διαδικασία. Βεβαιότατα. Κατά την περίοδο ηλεκτρονικής υποβολής των αιτήσεων, καθημερινά μεταξύ των ωρών 9 το πρωί μέχρι 8 το βράδυ, θα λειτουργεί στην υπηρεσία εξετάσεων τηλεφωνικό κέντρο. Θα σας δώσω τα τηλέφωνα για υποστήριξη των ενδιαφερομένων σχετικά με τη διαδικασία εγγραφής και υποβολής των αιτήσεων στην ηλεκτρονική πλατφόρμα.
Και τα τηλέφωνα θα είναι το 22-582-933 και 22-582-934. Αξίζει να σημειώσουμε επίσης ότι στη συνέχεια μετά τις 7 του Απρίλη με μια νέα διαδικασία που θα ενημερωθούν οι υποψήφοι θα προχωρήσουμε στην πληρωμή των τελών. Άρα η πληρωμή των τελών για τις Πανκύπριες, για συμμετοχή στις Πανκύπριες θα γίνει και αυτή ηλεκτρονικά με τη χρήση χρεωστικής πιστωτικής κάρτας μετά τις 7 του Απρίλη σε ημερομηνίες και που θα ανακοινωθούν και με διαδικασία που θα ανακοινωθεί. Να δώσουμε και το ποσό, κύριε Χανδριώτη, των τελών. Μάλιστα, το ποσό πρώτα απ' όλα κάποιος ο οποίος δηλώνει μόνο για απόλυση δεν πληρώνει τίποτε. Για σκοπούς όμως απόλυσης πρόσβασης βασικά είναι αν δηλωθεί το μάθημα εκτός για σκοπούς απόλυσης και πρόσβασης τότε είναι 25 ευρώ το μάθημα και με εξαίρεση το μάθημα της πρακτικής δοκιμασίας που είναι 50 ευρώ. Δηλαδή αν κάποιος δηλώσει για παράδειγμα 5 μαθήματα και δεν συμπεριλαμβάνεται το μάθημα της πρακτικής θα πληρώσει 125 ευρώ. Βασικά εννοείται φυσικά ότι έχουν απαλλαγή από τα τέλη οι άποροι. Μάλιστα. Υπάρχουν τώρα κάποιες συγκεκριμένες σχολές που χρειάζεται κάποια επιπλέον διευκρίνηση, κάτι που πρέπει να γνωρίζουν οι υποψήφοι? Όχι, όλα τα υπόλοιπα θα τους τα έχουν ήδη εξηγήσει οι σύμβουλοι στα σχολεία. Να ξέρετε ότι είναι ένα, θα έλεγα, δεν είναι μόνο με αυτά που βγάλαμε εμείς ως ανακοίνωση που γίνεται η όλη διαδικασία, ήδη τα παιδιά έχουν ενημερωθεί και από τους ΣΕΑ μέσα στα σχολεία και γνωρίζουν. Απλώς ήρθε η ώρα τώρα να προχωρήσουν στην εφαρμογή εκείνων όλων των οποίων είχα συζητήσει με τους συμβούλους στα σχολεία και να προχωρήσουν να ξεκαθαρίσουν τις επιλογές. Υπάρχουν κάποιες διαφορές στις αιτήσεις όσον αφορά το Πανεπιστήμιο Κύπρου και τα πανεπιστήμια στην Ελλάδα? Βασικά, τώρα θα δηλώσουν για τα πλαίσια, τα έγκυρα πλαίσια που θα έχουν και θα δηλωθούν με αυτή τη διαδικασία. Στη συνέχεια θα πρέπει να γίνει ξανά, αλλά από τώρα θα δηλώσουν και για Κύπρο και για Ελλάδα, είναι τα ίδια ακριβώς τα πλαίσια, αλλά για σχολές, για την Ελλάδα είναι τον Ιούλιο που γίνεται η διαδικασία και θα γίνει πάλι με τον ίδιο τρόπο. Αλλά πρέπει από τώρα να προβλέψουν και για την Ελλάδα, απλώς θα δικαιούνται να επιλέξουν σχολές από ένα επιστημονικό πεδίο μέσα στον Ιούλιο. Πάλι με ηλεκτρονικό τρόπο, με τον ίδιο τρόπο. Αλλά ο προσανατολισμός και για Ελλάδα και για Κύπρο γίνεται τώρα από τον Μάρτιο, από τον Απρίλιο. Αν γνωρίζετε, κύριε Χανδριώτη, υπάρχουν έτσι κάποιες διαφοροποιήσεις στον αριθμό των θέσεων τόσο στο Πανεπιστήμιο Κύπρου όσο και στα Πανεπιστήμια της Ελλάδας? Κοιτάξτε, δεν έχουμε ακόμη τους τελικούς αριθμούς. Θεωρώ ότι βλέποντας από τα προηγούμενα χρόνια ότι υπάρχει μια σταθερότητα. Δηλαδή και για τα πανεπιστήμια, τα δημόσια εδώ της Κύπρου, αλλά και τα ελλαδικά πανεπιστήμια. Τα πανεπιστήμια της Ελλάδας δεν είδαμε οποιαδήποτε διαφοροποίηση τις προηγούμενες χρονιές και ευελπιστούμε ότι και φέτος στην κατηγορία αλλοδαπών αλλογενών που συμπεριλαμβάνονται και οι τελειόφοιτοι μας, δεν πιστεύω να υπάρχουν έτσι σοβαρές διαφοροποιήσεις. Η πανδημία όμως έχει αλλάξει τα σχέδια πολλών έτσι, υποψηφιών και από ό,τι φαίνεται και από ό,τι βλέπουμε και από ό,τι ακούμε θα υπάρξει αυξημένο ενδιαφέρον για τις θέσεις στο Πανεπιστήμιο της Κύπρου. Είναι ένα θέμα αυτό που λέτε. Δηλαδή, πράγματι έχετε δίκιο ότι πιθανόν αυτή όλη η τρικυμία που έχουμε, δηλαδή αυτό η πανδημία πράγματι έφερε τα πάνω κάτω, αλλά δεν είμαι σίγουρος ότι
θα λιγοστέψει αισθητά, ας πούμε, το ενδιαφέρον για τις σχολές της Ελλάδας. Αλλά σίγουρα πιθανόν να υπάρχει έτσι μια παραπάνω ζήτηση για τα πανεπιστήμια της Κύπρου. Αλλά θεωρώ να ελπίζουμε να χτονωθεί αυτό το πρόβλημα και να, διότι έχει δημιουργήσει αρκετά προβλήματα. Για τους υποψήφιους με ειδικές ανάγκες υπάρχει κάποια διαφοροποίηση, κάτι που πρέπει να γνωρίζουν, κάτι που πρέπει να προσθέσουν στην αίτηση? Κοιτάξτε, βασικά όσοι έχουν ειδικές ανάγκες θα πρέπει να δηλώσουν επιγραμματικά εδώ ότι ετούνται, ας πούμε, πρόσθετο χρόνο ή απλοποίηση στην ορθογραφία ή τι είναι το πρόβλημα τους, αλλά να το τυπώσουν και αλλά τα αποδεικτικά στοιχεία και η πλήρης αίτηση θα μας σταλεί μέσω του σχολείου τους. Και θα τα λάβουμε όχι ηλεκτρονικά, δηλαδή δεν θα φορτώσουν πάνω στο σύστημα τα αποδεικτικά στοιχεία. Είναι απλώς η αίτηση για διευκολύνσεις, ναι, θα υπάρχει στην πλατφόρμα, αλλά τα υπόλοιπα θα γίνουν μέσα στη σχολική μονάδα. Ωραία. Και έτσι καταληκτικά, κύριε Χανδριώτη, η πλατφόρμα ήρθε για να μείνει, ήρθε να αναβαθμίσει έτσι τις υπηρεσίες του Υπουργείου Παιδείας. Η πανδημία έκανε και κάποια καλά, μας έχει εξυγχρονίσει σε πολύ γρήγορο χρονικό διάστημα. Συμφωνώ μαζί σας ότι η πλατφόρμα, ναι, ήρθε για να μείνει. Άσχετα με την πανδημία, αυτό είναι κάτι που έπρεπε έτσι κι αλλιώς να γίνει, αλλά ναι, και λόγω της πανδημίας το θεωρώ ότι είναι επιβεβλημένο αυτό που έγινε και ένα πάρα πολύ θετικό, είναι προς την, όπως είπα, προς τη σωστή κατεύθυνση, ένα βήμα μπροστά για το Υπουργείο Παιδείας. Να δούμε λοιπόν και πώς έτσι θα το δουν και οι υποψήφοι, πώς θα δουν την πρόσβασή τους. Και πριν σας αποχαιρετήσω, αν είναι εύκολο να επαναλάβουμε ξανά τα τηλέφωνα που μπορεί κάποιος να λάβει περισσότερες πληροφορίες. Ναι, τα τηλέφωνα είναι 22 582 933 και 22 582 934. Εμείς είμαστε συνεχώς στο πλευρό των υποψηφίων και ευχαριστούμε, όπως είπετε, να, όπως έχετε δει, η όλη διαδικασία έτσι να κυλήσω ομαλά και να μην υπάρξουν οποιαδήποτε προβλήματα, να αγκαλιαστεί από τους υποψηφίους. Να αγκαλιαστεί και να κυλήσει ομαλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για όλες τις πληροφορίες. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια. Γεια σας.